Βρισκόμαστε στη Μονή Παναγίας Πραθείου, στα 1150 μέτρα, με τον Πάτερ Παναγιώτη. Αν μπορεί να μας πείτε δύο λόγια για τη Μονή. Σας καλωσορίζουμε στη Μονή μας. Η Ιερά Μονή Παναγίας Πραθείου βρίσκεται στους Αγίους Θεοδόρους Κορινθίας και είναι ιστορική μονή. Η αρχή της ανάγεται γύρω στον 11ο αιώνα και γύρω στον 15ο αιώνα έγινε ανακαίνιση και ανακατασκευή της μονής, η οποία έχει υποστεί κάποιες φθορές. Πέρα από το φυσικό κάλος το οποίο διακρίνεται γύρω-γύρω, έχει και ιστορική αξία, αλλά βεβαίως έχει και μεγάλη εκκλησιαστική αξία. Και αυτό γιατί υπήρξε ορμητήριο των οπλαρχηγών της Επανάστασης. Αναφέρεται στο ιστορικό πως ο Νικηταράς με τα πρωτοπαλή καρά του είχε έρθει σε αυτή τη μονή, η οποία κάποια στιγμή αριθμούσε περί τους 100 καλογύρους. Από αυτό αντιλαμβανόμαστε ότι είχε μεγάλη συνοδεία η μονή και βέβαια είχε εκκλησιαστική ζωή και ύπαρξη. Οι τοιχογραφίες μέσα της μονής είναι του 16ου αιώνα. Κάποιες από αυτές έχουν καταστραφεί, αλλά έχουν διασωθεί και κάποιες άλλες. Σήμερα η μονή ανήκει στην Ιερά Μητρόπολη Κορίνθου και φορέας λειτουργίας είναι η Ενορία των Αγίων Θεοδόρων Κορινθίας.